ρωτάγανε, ας πούμε, φίλοι, γνωστοί και μέχρι τώρα, ναι. που με ρωτάνε κάποιοι ότι πού έχεις διδαχτεί, με ποιο δάσκαλο έχεις καθίσει κτλ. Αυτό που τους λέω στους ανθρώπους είναι ότι ο ίδιος ο φυσικός πατέρας, ο υλικός μου πατέρας ήταν και πνευματικός μου πατέρας, Πολύ, πνευματικός μου δάσκαλος, γιατί θεωρώ ότι όταν, ας πούμε, εγώ μου έλεγε η δασκάλα στο σχολείο ότι υπάρχει το προπατορικό αμάρτημα και ότι οι άνθρωποι, ένα ζευγάρι ανθρώπων, γιατί ο Θεός γέννησε έναν άντρα έτσι όπως τον ήθελε και επειδή ο άντρας του ζήτησε παρέα, πήρε, λέει, το ένα πλευρό του, επειδή η γυναίκα έχει, ας πούμε, ο άντρας έχει ένα λιγότερο πλευρό γιατί δεν γεννάει, ας πούμε, πήρε το πλευρό του άντρα και το έφτιαξε τη γυναίκα από λάσπη. Και έτσι του δώσε τη γυναίκα και τους είπε, μην τυχόν φάτε από τον απαγορευμένο καρπό αυτού του δέντρου. Στο κέντρο του παράδεισου ήταν ένα δέντρο, που μάλλον πρέπει να ήταν μιλιά, ναι, και τους είπε ότι αυτό το δέντρο είναι το δέντρο της γνώσης και δεν πρέπει να φάτε από αυτό το φυτό τον καρπό του. Αυτό αμέσως σε μένα σαν παιδάκι, παρόλο που δεν το είχα συζητήσει με τον πατέρα μου έκανε ένα κρίκ και σκέφτηκα ότι γιατί να είναι το δέντρο της γνώσης, εφόσον ήταν το δέντρο της γνώσης έπρεπε ο Θεός να τους πει να φάνε και όχι να μην φάνε. Γιατί ο Θεός δεν ήθελε οι άνθρωποι να μάθουν τη γνώση και την επιστήμη και την τεχνολογία? Γιατί τους καταργέται να είναι πάντα αγνωστικιστές? Γιατί μας θεωρεί ότι καλύτερα να μην γνωρίζουμε παρά να γνωρίζουμε? Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα. Δεν ήταν έτοιμοι. Δεν ήταν έτοιμοι. Ναι, και πότε θα είναι έτοιμοι άμα τους το λες συνέχεια και τους το βάζεις σαν ταμπέλα? Ποτέ. Και όταν σου λέει ότι αυτό το προπατορικό αμάρτημα το κουβαλάς και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και τα εγγόνια σου και όλη η ανθρωπότητα. Κάτσε ρε φίλε, γιατί δηλαδή, τι φταίω εγώ για το τι έκανε ο προ πάπους μου? Βάλε με εμένα στη θέση του Αδάμ να δεις ότι θα φάω το φίδι. Θα το σκοτώσω. Δεν θα φάω το μήλο. Κατάλαβε. Αν ήμουν Κινέζος θα τρώγα το φίδι. Λοιπόν, άρα ενώ λοιπόν παίρνει η Εύα από τον καταραμένο όφη, και αυτό είναι το μέγα λάθος σήμερα, πολλοί άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα που στην αρχαιότητα ήταν ιερά όλα τα φίδια και γι' αυτό έχουμε και το, το κορίκιο και τα λοιπά, γι' αυτό έχουμε τα φίδια μέσα σε όλα τα ασκληπία και είναι φύλακες των ναών, φυλάγαν τα χρυσά, φυλάγαν το σπίτι μας το ίδιο, το φύλαγε το φίδι του σπιτιού. Και ενώ τα λατρεύαμε τα φίδια, μας βάζουν ότι το φίδι είναι ο διάολος, είναι αυτό, είναι... Ναι, πήρε τη μορφή του. Και βλέπουμε ένα φίδι τώρα που είναι κουλουριασμένο γύρω από το δέντρο της μιλιάς, κρατάει στο στόμα του που έχει δηλητήριο ένα μήλο και το δίνει στην Εύα. Της λέει πάρε αυτό το μήλο και η Εύα δεν λέει όχι δεν θέλω γιατί έχει δηλητήριο το μήλο και θα μας σκοτώσεις. Κάθεται και του μιλάει. Άρα η γυναίκα μιλάει με το διάολο. Ναι ή όχι? Δεν πήγε στον Αδάμ να μιλήσει. Λέω, μπορούμε να πάρουμε και αυτή την άποψη. Παίρνει λοιπόν η Εύα το μήλο και αντί να κάνει χρακ και να δει τι γνώση πήρε ή τι δηλητήριο πήρε, πάει στον Αδάμ και του λέει κοίτα τι έχω, πάρε το μήλο να το δαγκώσεις εσύ που να δεις πως είναι. Και αυτός το δαγκώνει σαν βλάκας, που θα μπορούσε να της πει δαγκώσε το εσύ, γιατί να το δαγκώσω εγώ? Δώσ' το στο φίδι να το φάει, να πάρει τη γνώση. Εμείς δεν κάνει να το φάμε. Βγάζει την ουρά του και αυτός απ' έξω και παίρνει, λέει, τον στράβωσε η Εύα, πήρε από την Εύα το αγαθός όπως είναι ο άντρας πάντα παιδί, παίρνει το μήλο και λέει για να δούμε πως είναι, και το τρώει. Και με το που το τρώει κατεβαίνει ο Θεός κάτω. Γιατί έφαγε το μήλο Αδάμ?
Τι να κάνω, αφού μου το έδωσε η Εύα. Κάτσε να το τελειώσω, Αφού μου το έφερε η Εύα, το έφαγα. Λοιπόν, και γυρνάει ο Θεός και λέει, κοίταξε να δεις, Αδάμ, για αυτό το αμάρτημα που κάνατε, και εσύ και η γυναίκα σου, από το φίδι το διάβολο, εσύ σε καταργέμαι. Θεός τώρα να καταργέται, γιατί να καταργέται? Σε καταργέμαι να δουλεύεις, να είσαι η κολόνα του σπιτιού, της οικογένειάς σου, που δεν είχε οικογένεια μέχρι τότε, μία γυναίκα είχε. Λοιπόν, θα δουλεύεις, θα κουράζεις, θα υδρώνεις για να ζήσετε, για το βίο σου. Και πάει η κατάρα του Αδάμ και πάει στην Εύα και της λέει, εσύ, της λέει, όταν θα φτάνεις να γεννήσεις τα παιδιά του άντρα σου, θα πονάς και θα υποφέρεις. Λες και οι γάτες δεν υποφέρουν, λες και οι κατσίκες δεν υποφέρουν, λες και οι αγελάδες δεν υποφέρουν, λες και οι ελεφαντίνες δεν υποφέρουν, μόνο η Εύα υπέφερε. Έτσι. Και βέβαια τώρα με το φυσικό τοκετό, ξέρετε ότι όταν δημιουργήθηκε ο φυσικός τοκετός, ο Πάπας της Ρώμης κατήργησε το φυσικό τοκετό. Είπε ότι δεν γίνεται να γεννάνε οι γυναίκες χωρίς να πονάνε. Πρέπει να πονάνε, αφού το έχει δώσει εντολή ο Θεός. Να τον κάνουμε να μην πονάει? Απαγορεύεται. Το απαγόρευσε τον ανώδυνο τοκετό στην Ιταλία. Λοιπόν, το φυσικό τοκετό και ανώδυνο. Λοιπόν, και πιάνει το φίδι και του λέει, εσύ φιδάκι, από εδώ και στο εξής, για τιμωρία θα σέρνεται η κοιλιά σου κάτω στη γη για πάντα. Και λέω εγώ τώρα σαν παιδάκι, μα καλά, το φίδι ήταν τυλιγμένο. Θα συζητούσουν με τον πατέρα σου. Όχι, ήταν τυλιγμένο πάνω στο δέντρο έτσι, κουλούρι.